Χαίρετε, Αλμπανίδης Κωνσταντίνος εδώ πέρα και θα σας δείξω ένα από τα προγραμματάκια τα οποία έχουν φτιαχτεί με σκοπό να μπορείτε να παρακολουθείτε το κομμάτι του στοιχήματος σε περίπτωση που παίζετε είτε ρασοτεχνικά είτε πολύ πιο τακτικά. Με το πρόγραμμα αυτό μπορείτε να έχετε μια πλήρη εικόνα όλων των αγώνων που έχετε παίξει, αποθηκεύονται όλα αυτά στη βάση δεδομένων του. Μπορείτε να έχετε τα αποτελέσματα τα οποία ούτως ή άλλως ενημερώνετε εσείς, ας πούμε, και μπορείτε να κρατήσετε σημειώσεις για κάθε αγώνα ξεχωριστά. Εδώ το βλέπουμε, ας σας το κάνω λιγάκι, όχι, θα το αφήσω έτσι, να φαίνεται ολόκληρο το πάνελ. Εδώ βλέπετε, ας πούμε, όταν ανοίξει το πρόγραμμα έχουμε την επιλογή να δούμε κατά ημερομηνία τους αγώνες που έχουμε παίξει. Εδώ πέρα βλέπουμε τα συνολικά κουπόνια που έχουν παιχτεί. Βλέπουμε το ποσοστό επιτυχίας που έχουμε, ας πούμε, στα κουπόνια συνολικά. Εδώ βέβαια είναι στο τελικό αποτέλεσμα, γιατί μπορούμε να επιλέξουμε και over and under, οπότε εκεί θα αλλάξει, ας πούμε, η αναφορά και θα μας δείξει πόσα κουπόνια έχουμε παίξει over and under και τι ποσοστό επιτυχίας έχουμε. Εδώ είναι τα κερδισμένα κουπόνια, τα ποσά που έχουν παιχτεί και τα ποσά που έχουν κερδιθεί. Λοιπόν, μπορούμε να στοιχίσουμε κατά ημερομηνία και τους αγώνες, ας πούμε, πόσους αγώνες έχει σε κάθε κουπόνι, ή και με τις επιτυχίες, δηλαδή μπορούμε να γυρίσουμε αυτά πέρα που είναι τα επιτυχημένα κουπόνια. Αν πάμε στο Game Statistics, εδώ πέρα έχουμε ακόμη πιο αναλυτικά τους αγώνες, τις ημερομηνίες, τις ομάδες που έχουν παίξει και το αποτέλεσμά τους. Αν πάμε στο Final Result, εδώ θα δούμε αναλυτικά όλους τους αγώνες οι οποίοι αφορούν το τελικό αποτέλεσμα και φαίνονται τα κερδισμένα ή τα αποτυχημένα, ας πούμε, δελτία. Μπορούμε να κάνουμε διπλό κλικ πάνω σε έναν αγώνα, μας ανοίγει αναλυτικά εδώ πέρα να δούμε τι ποσοστά είχε, ας πούμε, κάθε αγώνας. Το game rate είναι σύμφωνα με αυτό που επιλέξαμε εμείς, ας πούμε, ότι είχαμε προβλέψει ότι θα βγει άσος και βγήκε 2, ας πούμε, για παράδειγμα, οπότε αυτό είναι failure, είναι χαμένο το παιχνίδι. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να διαγράψουμε, αν θέλουμε, από το ιστορικό ή να προσθέσουμε, ας πούμε, ένα παιχνίδι, έναν αγώνα χειροκίνητα για να ενημερωθεί το ιστορικό μας. Λοιπόν, ας πάμε να δούμε λιγάκι όσον αφορά την πρόβλεψη, γιατί το πρόγραμμα έχει 4 διαφορετικούς αλγόριθμους με τους οποίους μπορεί να μας προβλέψει ένα κουπόνι. Ας δοκιμάσουμε λιγάκι. Εδώ τα ποσοστά ενημερώνονται σύμφωνα με τα αποτελέσματα, αλλά και τα αποτελέσματα που προσπαθεί να βγάλει το πρόγραμμα ενημερώνονται και βγαίνουν σύμφωνα με τα αποτελέσματα που έχει προβλέψει ήδη, ας πούμε, με τον κάθε αλγόριθμο ξεχωριστά. Φυσικά οι αλγόριθμοι αυτό εδώ πέρα βελτιώνονται, αλλάζουν σε κάθε έκδοση, ας πούμε, έτσι ώστε να βλέπουμε, να μπορούμε να παρακολουθήσουμε λιγάκι τι μπορεί να παρακολουθήσει περισσότερο, από πού μπορεί να πάρει, ας πούμε, δεδομένα το πρόγραμμα, έτσι ώστε να προσπαθήσει να προβλέψει σωστά τον αγώνα. Λοιπόν, ας δοκιμάσουμε να προσθέσουμε έναν αγώνα. Εδώ πέρα μας ενημερώνει ότι δεν είναι ενεργοποιημένο το Loss Protection. Έχουμε μία επιλογή που έχει προσθεθεί εδώ πέρα, το Lack Protection, το οποίο βλέπει πόσα χαμένα δελτία έχουμε και τι κέρδος έχουμε, έτσι ώστε να μας αποτρέψει να παίξουμε μεγάλα ποσά. Εμείς το έχουμε απενεργοποιημένο, γι' αυτόν τον λόγο μας βγάζει και την σχετική ενημέρωση. Πάμε λιγάκι να προσθέσουμε έναν αγώνα. Ας δούμε τον αγώνα. Μπορούμε να τον προσθέσουμε από κάποιο δελτίο που έχουμε, με κάποιο κουπόνι δηλαδή που έχουμε με τους αγώνες, ή εναλλακτικά από κάποια online πλατφόρμα. Ας δούμε λιγάκι σήμερα, για παράδειγμα, τους αγώνες.
θα περάσω εδώ, γράφω όπως μου ζητάει την ομάδα η οποία είναι είναι η home ομάδα, είναι δηλαδή ο γηπεδούχος. Εδώ τώρα στην περίπτωσή μας θα βάλουμε Gladbach και παίζει με την Mainz. Βάζουμε τους συντελεστές που μας ζητάει, συντελεστής δηλαδή για το άσο, συντελεστής για το χ και συντελεστής για το διάρρη, και μας προτείνει το πρόγραμμα το χ σαν πιθανό αποτέλεσμα. Το δεχόμαστε και προχωράμε. Λοιπόν, βάζουμε την επόμενη ομάδα, η οποία θα είναι Ιταλική, η Λέτσε, με την Σασουόλο, και εδώ είναι 2.55, 3.45 και 2.70. Εδώ μας προτείνει να παίξουμε άσο. Θα σας δείξω, αν θέλετε μπορείτε να αλλάξετε τα στοιχεία αυτά σε λιγάκι. Σκοπός είναι να δούμε λίγο, να περαστεί το κουπόνι μέσα και να έχουμε μία εικόνα, ας πούμε, του κέρδους και του ποσού που θα παίξουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το Στρασβούργο. Ωραία, με την Ναντ. 2.40, 3.30, 3, και μας προτείνει να το παίξουμε άσο. Ας ακολουθήσουμε τη συμβουλή του προγράμματος και θα παίξουμε και ακόμα ένα. Εδώ βλέπουμε ότι πάνω, σύμφωνα με τα παιχνίδια που παίζουμε, μας δείχνει τι ποσοστό επιτυχίας έχουμε για να κερδίσουμε το στοίχημα, έτσι. Έχουμε ένα ποσοστό δηλαδή με 3 αγώνες, 3,7% επιτυχία, απλά μαθηματικά και στατιστικά, για να κερδίσει αυτό το στοίχημα. Θα ελαττώσουμε λίγο παραπάνω τις πιθανότητες για να παίξουμε ένα μικρό ποσό. Πάμε να δούμε λιγάκι ένα από τους άλλους αγώνες για να δω λίγο. Θα παίξουμε θα παίξουμε, όχι Γαλλία, πάμε να δούμε λιγάκι Ολλανδία, Βέλγιο, Ουγγαρία. Ωραία, για να δούμε. Εντάξει, δεν βρίσκω κάτι το ενδιαφέρον. Ας παίξουμε Ιρλανδία. Δύσκολο πρωτάθλημα, αλλά ας το παίξουμε Ιρλανδία. Οπότε στην Ιρλανδία παίζουμε Σέλμπουρν και Νταντάλκ. Ωραία, 2.20, 3.05 και 3.20 είναι οι συντελεστές. Εδώ μας ρωτάει αν θέλουμε να συνεχίσουμε να βάζουμε και άλλα παιχνίδια. Επιλέγουμε όχι. Σταματάμε το κουπόνι μας. Βλέπουμε ότι αν κερδίσει αυτό το κουπόνι έχουμε με 1 ευρώ 48,47 είναι το win factor, είναι ο συντελεστής. Για να βάλουμε λιγάκι το κουπόνι αυτό, να το δούμε. Οπότε έχουμε 48,47. Επιλέγουμε από εδώ πέρα από τα ποσά το 1 και βγαίνει 48,47. Εδώ στο πρόγραμμα έχει τοποθετηθεί, ας πούμε, ένα drop down box για να μπορούμε να επιλέξουμε τα ποσά. Φυσικά είναι ρυθμισμένο μέχρι το 20. Αν θελήσετε να αλλάξει αυτό εδώ πέρα, ας πούμε, και για κάποιον τον οποίο τον ενδιαφέρει το πρόγραμμα αυτό εδώ πέρα, φυσικά όλα αυτά μπορούν να αλλάξουν και να τροποποιηθούν σύμφωνα με τις δικές σας ανάγκες, ας πούμε,
Για να δούμε λιγάκι τώρα, εδώ πέρα καθορίζουμε ένα ποσό, ας πούμε, για το στοίχημά μας, το 1. Βλέπετε ότι τα μηνύματα έρχονται στα ελληνικά, γιατί το πρόγραμμα ξεκίνησα να το δουλεύω, ας πούμε, στα ελληνικά, μετά άλλαξα στην πορεία το έκανα στα αγγλικά, ας πούμε, για να μπορώ να απευθύνομαι και σε άτομα που δεν μένουν στην Ελλάδα, ας πούμε, και δεν μιλάνε την ελληνική γλώσσα. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχουμε 4 αγώνες, την ημερομηνία που είναι το κουπόνι αυτό, τι ποσοστό επιτυχίας έχουμε. Καταλαβαίνετε πόσο μεγάλο ποσοστό επιτυχίας έχει η στοιχηματική εταιρεία. Εμείς έχουμε 1,23% πιθανότητα να κερδίσουμε, και προφανώς η στοιχηματική εταιρεία έχει κάτι λιγότερο από 99%, ας πούμε, για να μας κερδίσει, έτσι, και να κρατήσει αυτό το 1 ευρώ που θα παίξουμε. Το πιθανό κέρδος, βέβαια, όμως, αν τελικά σταθούμε τόσο τυχεροί και είμαστε στο 1,23% και μας κέρδουν έτσι τα αποτελέσματα, θα πάρουμε 48,47 ευρώ. Οπότε ένας επιπλέον λόγος είναι, που έχει γίνει το πρόγραμμα, είναι για να έχετε μια πλήρη εικόνα, να κατανοείτε, ας πούμε, πώς αλλάζει η πιθανότητα. Βέβαια, όταν γνωρίζετε τα αποτελέσματα και ξέρετε, ας πούμε, όχι τα αποτελέσματα, δεν γνωρίζετε τα αποτελέσματα φυσικά, όταν πιστεύετε ότι αυτός ο αγώνας, για παράδειγμα, θα είναι χ και όχι άσος, μπορείτε να κάνετε κλικ πάνω εδώ πέρα, βλέπετε, και σας ρωτάει το πρόγραμμα αν θέλετε να αλλάξετε το σχηματισμό. Αν πατήσετε όχι, παραμένει ως έχει. Αν πάμε, για παράδειγμα, εδώ στην Ιταλία, και βλέπετε ότι δίπλα από κάθε ποσοστό, ας πούμε, από κάθε συντελεστή που έχει για τον άσο, για παράδειγμα, για το χ ή για το 2, το πρόγραμμα, σύμφωνα με προηγούμενα αποτελέσματα, με αυτούς τους συντελεστές, όπως το υπολογίζει, και σύμφωνα με αυτόν τον αλγόριθμο, πάει και βάζει ένα ποσοστό επιτυχίας και πιθανότητας για να έρθει, ας πούμε, αυτός ο συντελεστής. Λοιπόν, ας δούμε λιγάκι εδώ στην Λέτσε, με την Σασουόλο, να το κάνουμε χ και αυτό, να δούμε λίγο πώς θα αλλάξει. Αν εδώ πέρα βάλουμε χ, μας λέει ότι είναι λάθος, γιατί προφανώς το έχουμε γυρισμένο το πληκτρολόγιο στα ελληνικά. Το βάζουμε το χ στα αγγλικά και του λέμε χ. Ωραία, μας λέει ότι άλλαξε το ποσοστό, οπότε τώρα ο συντελεστής γίνεται 3,45. Για να το επαληθεύσουμε κιόλας, να δούμε ότι όντως οι συντελεστές που έχει βγάλει είναι σωστοί. Εδώ βλέπουμε είναι 3,6 το πρώτο, επί 3,45 το δεύτερο, επί 2,4 το τρίτο, επειδή είναι άσος, και 2,2 επί 2,2, ας πούμε, το επόμενο. Βλέπετε ότι ο συντελεστής είναι σωστός. Απλά εδώ πέρα θα πρέπει να επιλέξουμε πάλι τον άσο, γιατί τη στιγμή που γίνεται η επιλογή γίνεται και ο υπολογισμός. Άρα ας βάλουμε στο Ιταλικό, το Ιταλικό που ήταν το Λέτσε, το αλλάζουμε και το κάνουμε χ, γιατί έτσι πιστεύουμε εμείς ότι μπορεί να έρθει χ, ας πούμε, έτσι, και το παίζουμε με αυτή τη λογική. Οπότε φυσικά από τη στιγμή που έχουμε έτοιμο το δελτίο, θα πρέπει να πατήσουμε save εδώ πέρα για να κρατηθεί το δελτίο, να καταχωρηθεί το δελτίο στη βάση δεδομένων και να έχουμε το ιστορικό του δελτίου. Βέβαια θα καταχωρηθεί σαν μη ολοκληρωμένο δελτίο. Ας το πατήσουμε λίγο να δούμε. Πατάμε save. Μας λέει ότι το κουπόνι αποθηκεύτηκε. Μας ρωτάει αν θέλουμε να κρατήσουμε τις ρυθμίσεις αυτές που είχαμε εδώ, έτσι, που δεν είναι τσεκαρισμένα, και έχουμε και το συγκεκριμένο αλγόριθμο. Του λέμε ναι, να κρατήσει τα στοιχεία αυτά, και μας λέει ότι αποθηκεύτηκε η πρόβλεψη. Άρα αν πάμε να δούμε στα Game Statistics, στην καρτέλα Game Statistics εδώ πέρα, θα δούμε
ότι στη λίστα μας έχουν προσθεθεί 4 αγώνες επιπλέον με τα αποτελέσματα που είναι η πρόβλεψη και είναι unknown, γιατί αυτά ανήκουν στο μέλλον, έτσι, δεν έχουν γίνει ακόμα οι αγώνες. Βέβαια το πρόγραμμα μας έχει βγάλει τις πιθανές προβλέψεις ή έχουμε ρυθμίσει εμείς, ας πούμε, κάποια από την πρόβλεψη, όπως αλλάξαμε το χ, ας πούμε, στο ιταλικό. Από εκεί και πέρα θα πρέπει, αφού παίξουμε το δελτίο κάπου σε κάποιο πρακτορείο, ας πούμε, ή online ή οπουδήποτε θέλετε να παίξετε εσείς, από εκεί και πέρα θα πρέπει με τα αποτελέσματα που έχετε να έρθετε και να ενημερώσετε στο δελτίο που είναι unknown, να πείτε ότι αυτός ο αγώνας, για παράδειγμα, ήρθε πραγματικά χ. Αν επιλέξετε χ, θα σας βγάλει ότι κέρδισε το συγκεκριμένο δελτίο, δηλαδή, όχι ότι κέρδισε το δελτίο, ο συγκεκριμένος αγώνας ήταν επιτυχής και όλα καλά. Αν επιλέξετε βέβαια και τους 4 αγώνες σαν επιτυχής, τότε θα δείτε ότι θα σας εμφανίσει μήνυμα ότι το δελτίο έχει κερδίσει, οπότε θα καταχωρηθεί αυτόματα και στα κουπόνια, στη λίστα εδώ πέρα με τα κουπόνια, ένα δελτίο το οποίο αυτή τη στιγμή είναι unknown, αλλά θα προσθεθεί, ας πούμε, σαν success, αν έχει κερδίσει, έτσι. Κερδίζοντας βέβαια το κουπόνι, θα μας προσθέσει εδώ πέρα το ποσό, στο συνολικό ποσό, ας πούμε, του στοιχήματος, το συνολικό ποσό που έχουμε παίξει, ας πούμε, και έχουμε μια πλήρη εικόνα των κερδών που έχουμε από το στοίχημα. Έτσι. Το ποσοστό επιτυχίας φαίνεται εδώ πέρα, 953 κουπόνια με 85 κερδισμένα, είναι 8,92%. Έτσι, είναι χαμηλό το ποσοστό, αλλά όπως καταλαβαίνετε, όταν παίζουμε 4 και 5 αγώνες, ας πούμε, μέσα στο τέτοιο, μην περιμένετε να έχει ανεβασμένο ποσοστό επιτυχίας. Φυσικά, αν συνδυάσετε αυτό το πρόγραμμα, το Prediction Form εδώ πέρα που έχουμε, με τις γνώσεις σας πάνω στους αγώνες, γιατί εγώ προσωπικά δεν έχω καλή σχέση με το ποδόσφαιρο, ας πούμε, το αγαπώ το ποδόσφαιρο σαν θεατής και σαν φίλαθλος, αλλά δεν έχω καμία σχέση με γνώσεις, δηλαδή ποδοσφαιρικές, έτσι ώστε να γνωρίζω τι γίνεται για κάθε ομάδα και να μπορώ να προβλέψω σύμφωνα με τραυματισμούς που ακούω, ας πούμε, όλους αυτούς που παρακολουθούν το στοίχημα, με καιρικές συνθήκες και ένα σωρό άλλα πράγματα, να προβλέψω έναν αγώνα με αυτόν τον τρόπο. Οπότε το στοίχημα σας βοηθάει στο κομμάτι της τύχης και της οργάνωσης των δελτίων σας, και από εκεί πέρα το πρόγραμμα στην ουσία σας βοηθά με αυτό το κομμάτι, σας δίνει μια εικόνα σε σχέση με τα ποσοστά τι μπορεί να είναι πιθανό, και σύμφωνα με όλα αυτά τα δελτία που αποθηκεύονται προσπαθεί να φέρει την πρόβλεψη εκεί, έτσι ώστε να είναι πιο κοντά στην πιθανή πρόβλεψη, ας πούμε, του αγώνα. Βέβαια πάντα πιθανή, γιατί είπαμε, όταν έχουμε 4 αγώνες κατευθείαν βλέπουμε τα ποσοστά πως πέφτουν στο 1, κάτι της 100, ας πούμε, πιθανότητα για να κερδίσουμε. Ενώ όταν γνωρίζουμε όμως και είμαστε και ενημερωμένοι, σίγουρα μπορούμε να αλλάξουμε το τελικό αποτέλεσμα και να τροποποιήσουμε, να βάλουμε και εμείς ένα χεράκι στην τύχη μας, έτσι ώστε να λάβουμε υπόψη και τους παράγοντες τον παράγοντα, ας πούμε, τύχη, αλλά και τον παράγοντα γνώση, ας πούμε, για κάποιον ο οποίος πραγματικά ασχολείται και ξέρει ακριβώς πώς να παίξει το στοίχημα. Εδώ, όπως βλέπετε, για κάποιον βέβαια ο οποίος δεν ασχολείται, έτσι, το πρόγραμμα αυτό είναι εύχριστο όταν θέλει να αφιερώσει 1-2 ευρώ, ξέρω εγώ, την εβδομάδα ή και περισσότερα, ας πούμε, μπορεί να τα αφιερώσει και να δοκιμάσει τα αποτέλεσματα που θα του δώσει το πρόγραμμα, το Infogate Lucky Strike. Εδώ πέρα, όπως θα δείτε, υπάρχει στο communication η φόρμα επικοινωνίας, δηλαδή κάποιος που θα τη χρησιμοποιήσει, θα λάβω εγώ ένα email, θα μπορέσω να απαντήσω για οτιδήποτε απορία έχετε.
θα δείτε, ας πούμε, μπορείτε να κάνετε like στη σελίδα μας στο Facebook, στο infogate technologies, και στο infopavlagate.gr είναι η σελίδα από την οποία μπορείτε να προμηθευτείτε για το πρόγραμμα αυτό. Λοιπόν, βλέπετε ότι μπορείτε να μετακινηθείτε σε κάθε αλγόριθμο ξεχωριστά. Κάθε αλγόριθμος έχει τα game rates που δείχνουν, ας πούμε, τι ποσοστό επιτυχίας έχει ο κάθε αλγόριθμος σύμφωνα με αυτά που έχουν παιχτεί, έτσι, γιατί τα δεδομένα τα περνάμε εμείς στο πρόγραμμα και ο εκάστοτε χρήστης. Ανάλογα με τα δεδομένα που έχει, ας πούμε, μας βγάζει και αυτά εδώ πέρα τα ποσοστά. Δηλαδή το coupon rates, ας πούμε, που είναι το ποσοστό επιτυχίας στα κουπόνια, και τα game rates που είναι το ποσοστό επιτυχίας σε αγώνες μεμονωμένους. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν. Αν υπάρξει κάποια επιπλέον αναβάθμιση στο πρόγραμμα ή κάποια αλλαγή, θα σας ενημερώσω και θα σας το ξαναπαρουσιάσω. Το βρίσκω ενδιαφέρον σαν project, το ξεκίνησα πραγματικά για την πλάκα και ήθελα να σας το δείξω αυτό εδώ πέρα το πρόγραμμα, εδώ που έχει φτάσει, και φυσικά είμαι ανοιχτός να το συζητήσουμε με οποιοδήποτε θέλει, να δούμε τις ιδέες σας ή κάτι, ας πούμε, που σκέφτεστε πάνω σε αυτό το προγραμματάκι και τις βελτιώσεις που θα μπορούσε να έχει. Αυτά προς το παρόν από μένα. Να είστε καλά και θα τα πούμε σε κάποιο από τα επόμενα ενημερωτικά βίντεο με διάφορα application και tips και tricks. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.